Καλησπέρα σας από το γήπεδο της Ευκαρπίας, όπου σήμερα θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση μεταξύ Πολύθνη 5-Gold και Houston Celtics για τη 14η αγωνιστική της Evolution. Houston Celtics με 2 νίκες, 11 ήττες, Πολύθνη 5-Gold δεν έχουν κάνει νίκη ακόμα. Για να δούμε τι επιφυλάσσει σημερινό παιχνίδι. Πρώτη φορά κάνουμε μετάδοση περιγραφή αυτές τις ομάδες. Θα προσπαθήσω να είμαι ακριβής, κυρίως στα επίθετα των παικτών. Η Πολύθνη τώρα στην επίθεση. Με το νούμερο 6 θα στοχίσει ο Τσορπίδης. Ο αρχηγός τώρα, Παύλα πρόεδρος Φώτης Καλασίδης, σε χρέη playmaker για την ομάδα του. Ένα μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια με ταμπλό από το νούμερο 25. Είναι ο τελικός του Αλέξανδρος. Συγγνώμη, τι λέω, Καρκαλέτσο ο Προδωρής. Για τους Houston Celtics ανοίγει το σκορ 0-2 για τους πράσινους. Αμυντικό rebound, Καλασίδης τώρα με την μπάλα και οι Houston θέλουν να τρέξουν μπροστά. Αλλάζουν παιχνίδι για τον Παπασκιώπη. Πολύ ωραία πάσα στο τρέιλερ, με αριστερό το τελείωμα. Από το νούμερο 10 το Γκουτζαμάνι το Βασίλη και πολύ έχουν τώρα στην επίθεση. Θεοδοσιάδης, Βασίλης Θεοδοσιάδης, τελικιός οβλού. Θα σας το λέω πώς, έχουμε ένα κλέψιμο εκεί και φέρνει μπροστά ο Καρκαλέτης ο Θοδωρής. 2-2, προλαβαίνουν όμως αστοχούν. Ο Θεοδοσιάδης είναι και να μαζέψει τον μικρό rebound, ακολούθησε τη φάση, δεν την εγκατέλειψε. Και τώρα πάμε λίγο να πούμε μερικά πραγματάκια και για τις δύο ομάδες. Έχουμε εκπατήσει ο Θεοδοσιάδης baseline. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τους γηπεδούχους. Πολύθνη 5-Gold. Πρώτο σκόρερ ο Βασίλης Θεοδοσιάδης με μέσο όρο 9,1 πόντους. Ό,τι πρώτος προς το μέσο όρο. Πρώτος σε σύνολο πόντων, έχει πετύχει 118 πόντους σε 13 αγώνες με 9,1 μέσο όρο. Ο Αλέξανδρος ο τελικός που έχει 89 πόντους σε 7 αγώνες όμως, 12,7 πόντους μέσο όρο. Και ο Θεόφιλος ο τελικός Ζόγλου με 10 rebound μέσο όρο είναι πρώτος για την ομάδα του. Έχουμε ένα άστοχο σούτ εν τω μεταξύ. Και ο Θεόφιλος ο τελικός Ζόγλου φιγουράρει στην πρώτη θέση και το efficiency για την ομάδα του με μέσο όρο είναι 1,5. Πάρα πολύ ωραία φάση, πετάνε την πάρα στο ταμπλό, δεν έχουμε κάτι. Το σκορ είναι 0-6. Οι Πολύθνοι συνεπίτες, μια ραβέρσα έτσι του Old School η προσπάθεια. Τόδωρος Καρκαλέτσης είναι ο πρώτος σε σύνολο πόντων και μεσόωρο πόντων για την ομάδα των Houston Celtics. Μεσόωρο 16,6 πόντους, 199 πόντους σύνολο σε 12 παιχνίδια. Γκουτζαμάνης Βασίλης ακολουθεί με 143 πόντους, 11 πόντους μεσόωρο σε 13 παιχνίδια. Πολύθνοι συνεπίθεση, ωραία προσπάθεια, άστοχη όμως. Για να δούμε, θα το πάρουν το τρίποντο, θα το πάρουνε. Πολύ καμπύλη στην μπάλα. Με πολύ καμπύλη στην μπάλα ο... Ποιο νούμερο ήταν φώτη αυτό, τι σου πέρε? Το 20. Το 25, το δικό του Αλέξανδρος. Σκόραρε. Έχουμε φάους, efficiency λοιπόν για την ομάδα των Houston Celtics είναι ο Καρκαλέτης ο Θόδωρος με 13,3 μέσο όρο, πρώτος στα rebound ο Καρκαλέτσης με 11,5. Ο Γκουτζαμάνης έχει βγει τις περισσότερες φορές MVP, 6 φορές στις 13 αγώνων. Πάρα πολύ ωραία κίνηση από τον Παπασιώτη, αστοχή, αμυντικό rebound, 3-6 σκορ. Πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Κι άλλο τρίποντο.
και άλλο τρίποδο. Πόση καμπύλη είναι. Δεν είναι πολύ καμπύλη. Ο παίκτης της Πολύχνης. Έξι έξι. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Παπασκιώπη. Έξι δεν είναι. Τα γαμάκια. Έξι. Με το νούμερο 36 του Λιτιόζουγλου. Ο μπαμπάς του Λιτιόζουγλου παίζει με το γιο. Και άλλο τρίποντο. Ατύχησαν εδώ οι Πολύχνοι. Ωραία προσπάθεια. Ο Τσορτήλης ήταν στο σουτ. Τελειώνω το δεξί. Πάρα πολύ ωραίο για τον Καρκαλέτσι. Έξι, δέκα το σκορ. Πάμε λίγο στα τεχνικά. Σε ζώνη, man to man, Houston Celtics. Κάτι ενδιάμεσο, κάτι έτσι, τύπου κλειστό man to man. Από ό,τι είδα τουλάχιστον αυτήν την άμυνα. Εφηβιασμός για την ομάδα των Celtics. Θα σκοράρουν, θα κάνουν το 6-12. Κι άλλο, 3 στα 3. 3 τρίποντα για τους... Όχι 3 στα 3, συγγνώμη. Έχω σκοράρει μόνο με τρίποντο οι Πολύχνοι 5 gold. Καραλέτσις απέναντι, Καρασίδης, πολύ ωραίο ρολάρισμα. Ιδάει ο Βασιώπης για το επιθετικό. Καρκαλέτσι, συγγνώμη. Καλωσιάδη, σα σουτάρει από τη γωνία, στο κει. Διεκδικεί το επιθετικό, Καρασίδης. Κρατάει την μπάλα. Μπροστά, με το νούμερο 10, ο Κουτσαμάνης ο Βασίλης. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Παπασιώπη, ο οποίος θα στοχίσει. Έκανε εκείνη αλλαγή κατεύθυνσης στα βήματά του. Ένα σουτ μετά από σκριν, άστοχο. 9-12 το σκορ. Ηρέμησε, λένε οι Boston Celtics. 7 παίκτες εγκατέρωθεν για τις δύο ομάδες. Από δύο στον πάγκο για την κάθε ομάδα. Καλασίδης μέχρι μέσα. Θα πάει στο Ριάτα, στο Χίση. Καρκαλέτσης θα πάρει το επιθετικό rebound. Θα ευστοχίσει. 9-14 το σκορ. Και Σορπίδης, Ρουσιάδης, πάσα πάνω. Θα αστοχίσει ο Αλέξανδρος Τουρκιόζογλου. Θα κερδίσει όμως το δικαίωμα για δύο βολές. Με τη χαρακτηριστική καμπύλη στο σουτ. Εντυπωσιακό. 10-14 το σκορ. Καλά, σύντομα για δύο. Αστοχή, έχουμε μερικό rebound. Τελικιόζογλου. Αστοχή ο Τελικιόζογλου. Θα ήταν για highlight αν έπαινε αυτό. Όσον στην επίθεση. Πάσα στο low post, το λέω γύρισμα. Τελικά η Πολύχνη στην κατοχή. Πόσο χρόνο θέλει.
59. Το Βασιλόπουλος οργανώνει την ομάδα του. Μαρκάρει τον Θεοδοσιάδη, θα παίξει ένας με έναν. Θα σηκωθεί, θα στοχίσει. Επιθετικό rebound, άστοχο. Και στην πολύχνη μπάλα, 35 δευτερόλεπτα για το τέλος της πρώτης περίοδου. Πάσα στη γωνία, Θεοδοσιάδης. Βλέπει πάρα πολύ ωραία, Καρκαλέτσης. Θα πάει μέχρι μέσα, θα πάει. Προσπαθείς να πάει την επαφή, πολύ ωραία προσπάθεια. 10 δευτερόλεπτα για το τέλος πρώτης περίοδου. Δεν ξέρω αν το έχουν πάρει χαμπάρι Πολύχνη. 4, 3. Με το νούμερο 25 θα μείνει μπάλα στα χέρια του Αλέξανδρου Τελικιόζογλου. Δεν το πήραμε χαμπάρι μάλλον. Έχουμε σκόρ, χρόνο 10-16. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε για τη δεύτερη περίοδο. Όπου θα κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι για να διορθώσουμε λίγο τον πίνακα. Ξανά μαζί. Η Πολύχνη στην επίθεση. Ιδιαίτερο πρώτο δεκάλεπτο για την Πολύχνη. Σκόραρε 10 πόντους, η κρίση από τρίποδα και μία στις δύο βολές. Δεν έχει βάλει ακόμα τίποτε Πολύχνη. Έχουμε φάουλ. Δεν είναι διαιτές. Ακόμα τίποτα δεν βάλατε. Μόνο τρίποτα και βολή. 100. Δύο βολές για τον Παπασιώτη. Στην πρώτη, 10-17. Αστοχή στη δεύτερη, γιατί κάνει το χαρτί μπάλα. Το 10-17 παραμένει. Για να δούμε Πολύχνη. Ο Κυριακίδης είναι μέσα. Ο αρχηγός. Ωραία προσπάθεια. Καρκαλέτσι ήταν στο rebound. Καλασίδης τώρα με την μπάλα. Πάσα στον Καρκαλέτσι, ο οποίος θα γυρίσει από την αριστερή πλευρά με το δεξί χέρι. Θα σκοράρει με ταμπλό. 10-19. Και η Πολύχνη στην επίθεση. Τριών πόντων από τον Τελικιόζογλου, τον Αλέξανδρο. Καλασίδης στο λοιπόν, φέρνει ρεασμό 2-2, μια σκαστή πάσα εκεί την προλαβαίνει. Ο Παπασιώτης καλά τρέξαν οι Boston Celtics. Καλή επιστροφή και για τους Πολύχνη. Και συνέχεια στο παιχνίδι. Στου δύο πόντων, το πρώτο δίποντο του αγώνα από τον Δαμιανίδη. Το πρώτο δίποντο μάλλον τον Πολύχνη του αγώνα. 12-19 το σκορ. Και... επίθεση για τους Boston. Ελεύθερο σου το οποίο δεν παίρνει. Πάρθηκε υποπίεση. Και Πολύχνη. Χρυστά. Και ο Άγγιος ο Δαδάλας μαζί μας για το σχολιασμό του αγώνα. Ο κόουτς. Ο Παπασιώπης. Θα σκοράρει. Yeah. 12-21. Σας τον Κυριακή, θα σουτάρει αυτός για 3, η μπάλα βρίσκει τα μπλό. Προσπαθούν να τρέξουν μερικό στον Celtics.
4 για να δούμε. Πετάει την μπάλα σε πρώτο χρόνο. Τρομερό καλάθι, θα κάνει το 12-25. Το 12-23. Είπαμε λάθος. Στην επίθεση, goal foul. Παίρνει το παιδικό rebound. Και θα εφηβήσει 12-27. Τετράποδο μέσα σε... Τέσσερις πόντι για τους Boston Celtics. Μπορεί να πάει φόρτ. Έχουν αρκετή ώρα να σκοράρουν. Ωραία πάσα στον Καρκαδέτσι και σκοράρουν Χόστον. Πάω κερδισμένο από τον Κιόζογλου. Δώρα το σημείο του σκορ μέσα σε πολύ λίγα λεπτά. Έχουν ζητήσει αλλαγή προς 5 gold, αμφιβολή. Άστοχη δεύτερη. Καλασίδης τώρα. Παρασταλικός, πολύ ωραία συνεργασία. Καλασίγισμα από Ασόπου εκεί, 12-31, αλλαγή και για τους... Time out ζήτησαν, αλλαγή ζήτησαν. Και για τους Boston Celtics. Και όντως οι άλλες ετοιμάζονται να περάσει για τους πολύ του 5 gold. Κυριακίδης, time out ζήτησαν, υπολείχνει, λογικό. Αμυντικό rebound από τους Boston. Πάσα απέναντι σου τριών πόντων. Time out. Και ο Γεωργίου σκοράρει για τους Boston Celtics κάνοντας το 12-34. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο παιχνίδι μας. Η πολύ του 5 goals στην επίθεση. Ένα σουτ 2 πόντων, εύστοχο από τον Αλέξανδρο Τελικιόζογλου. 14-34. Μέσα σε 5 λεπτά οι Boston Celtics πήραν μια πολύ μεγάλη διαφορά. Ένα λέει απάστοχο, το time out μάλλον το χρειάζονταν οι πολίτες. Ball and out. 14 λεπτά για το τέλος επίθεσης των Boston Celtics. Έχουμε ένα σουτ 3 πόντων από τον Καρκαδέτσι, θα ευθυγήσει. Ο MVP, το Boston Celtics, όπως προείπα. 14-37, η διαφορά μεγαλώνει. Οι Πολύχνοι είναι κάπως αλλαγμένοι, τους έχουμε συνηθίσει να παίζουμε καλύτερα. Τουλάχιστον κάποια παιχνίδια τους που είδα. Λουσιάδης. Δεν ξέρω αν επηρεάστηκαν τις διακοπές του Πάσχα, όπως πολύ. Τελειώνει ο χρόνος επίθεσης. Και συνέχεια. Καρκαδέτσι το αμυντικό. Πάσα απέναντι, πολύ ωραία, πάσα κόψιμο. Αν έμπαινε αυτό θα ήταν η φάση του αγώνα μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Επέστρεψαν οι Boston Celtics, ενώ
ενώ δεν έχουν προδοτές εκβιασμοί. Πολύχνη, ένα σούτ από τη γωνία, άστοχο, λειτουργήσε το μπλοκάουτ. Ο Αλέξο Τσινάρης έκανε μπλοκάουτ εκεί πέρα, με ζήλο, με στη ρακέτα. Καρασίδης. Ο κουρασμένος της Καρασίδης, όπως φαίνεται, θα πάει μέχρι μέσα. Αμυντικό rebound από τον Κιόζογλου. Και φαουλ από τον Τσινάρη, τον Αλέξη. Πάνω που το είπα ότι ο Καλασίδης κουράστηκε. Θα περάσει τη θέση του νούμερο 10 ο Βασίλης Κουτζαμάνης. Καλωσιάδης, ωραία πάσα και ωραία προσπάθεια. Αλλαγή ετοιμάζουν οι Πολύχνοι. Μακρινή πάσα, δεν συγκρατεί την μπάλα. Και ο Τελικιόζογλου θα περάσει το παιχνίδι. Πατέρας Τελικιόζογλου. Στη θέση του. Για να δούμε. Νούμερο 6 του Τσορπίδη, ο οποίος μάθαμε να μπροστά από την κάμερα. Θα σου πάρει με το καλημέρα στο παιδικό ζωγού. Η κατοχή είναι για τους Πολύχνη. 14 δευτερόλεπτα καθώς έγινε σουτ για το τέλος της επίθεσης. Αστοχή και πολύ την μπροστά τώρα. Αρκετοί να σκοράρουν και δύο ομάδες. Θεοδοσιάδης θα σουτάρει από τη γωνία, θα στοχίσει. Πάλι για εφηβιασμό είναι πόστο. Θα στοχίσω. Βασίλης ο Πουτζαμάνης είναι αυτός. Άφησε την μπάλα από αριστερά με το δεξί σε πρώτο χρόνο. Να δούμε πώς και αν θα αντιδράσουν κι άλλο σου τριών πόντων. Ήτανε μακρινό. Πώς και αν θα αντιδράσουν την πάση καταγραφή. Πολύ μακρινή. Εδώ. Καρκαλέτσης αποδέχεται το λάθος του και ζητάει αλλαγή. Ο βασικός επιθετής του. Από τον Κουτζαμάνη. Ένα σου τριών πόντων, εύστοχο. Το σκορ γίνεται 17-39. Όλος ο χρόνος επίθεσης για τους Κόστο. Σκιόμισε την μπάλα, θα πάει μέχρι μέσα, θα την αφήσει, θα στοχίσει
2 δευτερόλεπτα. Ένα μακρινό σουτ. 17-39 σκόρ ημιχρόνου. Θα επιστρέψουμε σε λίγο. Επιστρέψτε για δεύτερο μήχρο της αναμέτρησης. Μεταξύ Πολίτη 5 Gold και Πόσο Celtics. 17-39 το σκόρ. Boston Celtics έκανε ένα πολύ καλό δεύτερο δεκάλεπτο. Κατάφεραν να διευρύνουν διαφορά. Σε συνδυασμό με το κακό δεκάλεπτο του Πολίτη 5 Gold. Ήταν αυτό ο συνδυασμό. Κοσιάδης βάζει την μπάλα στο low post. Έχουμε κίνηση στη weak side, βλέπουμε το high post, ξανά πάμε στο low post και ένα reverse shoot. Ποιος? Καρκαλέτσι με την μπάλα. Το Παθιώπης δίνει την μπάλα στον Καλασίδη, ο οποίος κόβεται από τον τελικό ζωγλου. Και αργά, χωρίς να βιάζεται ο Τσορπίδης. Πάσα έξω. Τρίποντο από τον Κιόζογλου και άλλο τρίποντο. 20-39 με αυτή τη χαρακτηριστική καμπύλη στο σουτ. Ο Αλέξανδρος από τον Κιόζογλου νομίζω έχει πετύχει 4-5 σήμερα προς το παρόν. Ωραίο κόψιμο τη weak side. Ο Κιόζογλου είναι εκεί να μαζεύει το rebound. Ο πατέρας του Κιόζογλου. Και πολύ έχουν τώρα στην επίθεση. Του δύο πόντο, να άστοχο από τον Τσορπίδη. Καρκαλέσει ο Βασιώπη, ο οποίος προλαβαίνει. Θα κάνει ένα ρολάρισμα, θα γυρίσει. Έχουμε την τελικό rebound από τον άτομο νούμερο 10, τον Κουτσομάνι του Βασίλη. 20-41 σκορ. 8 λεπτά για το τέλος περίοδου. Οι παίκτες πολύτιμοι προσπαθούν να ρίξουν το ρυθμό. Πάρα πολύ σημαντική να πούμε σε αυτό το σημείο η απουσία του Νίκου του Καλλιόρα, του νέου αποκτήματος πολύτιμης. Έχουμε ένα φάουλ εκεί στο mid-post. Ο οποίος είναι μια πραγματική καλώθη μηχανή. Υπενθυμίζω ότι είναι ο πρώτος scorer της regular στη Master. Που τρέχει από την αρχή της χρονιάς. Με αρκετά μεγάλο μεσόωρο πόντων. Τεροσιάδης θα πάει μέχρι μέσα, θα πετύχει ένα πολύ ωραίο καλάθι. Θα κάνει το 22-41. Υπόσον τώρα παίζουν στο ρυθμό της Πολύχνης. Αν και τρέξαν στο δεύτερο δεκάλεπτο, Καρκαλέτσι τώρα θα γυρίσει κι αυτός. Δεν πάσαρε, επέλεξε να σουτάρει και πολύ καλά έκανε με ταμπλό. Ήταν ο Γκουτσαμάνης, έκοψε το κάτω. Αλλά η επιλογή του Καρκαλές το δικαίωσε. Τελικό Ζωγλου. Πάσα έξω. Θεοδοσιάδη στα σουτάρια 2. Θα στοκίσει 4 συνεχόμενοι πόντι από τον Βασίλη Θεοδοσιάδη. 24-43, 19 διαφορά. Για να δούμε αν η Πολύχνη θα μπορέσει λίγο να το μαζέψει τουλάχιστον το τέλος αυτής της περίοδου. Πάρω λίγο κλέψιμο, μια λάθος πάσα. Η μπάλα δεν βγήκε. Πάσα στη γωνία, Θεοδοσιάδης πάλι. Προσποίηση από τον Δικιόζογλου. Θεοδοσιάδης. Προσποιείται ο Θεοδοσιάδης, κάνει μια πάρα πολύ όμορφη προσπάθεια. Ατύχησε του Τζαμάνης. Βάζει το τσινάρι αυτός απέναντι και άστοχο Τελικιόζογλου εκεί σε ακόμα ένα rebound. Κυριαρχεί στη ρακέτα της ομάδας του. Μαζεύει τα πέσα rebound. Αλέξανδρος Τελικιόζογλου άστοχο σουτ. Κλέψιμο, όχι. Του Τζαμάνης, ο Βασιώπη, αυτός θα τελειώσει τη φάση. 24-45. Θεοδοσιάδης. Ωραία πάση Θεοδοσιάδη. Σου δύο πόντων, εύστοχο. Από τον Τζορπίδη.
κακό λίχνη, πήραν λίγο μπρος περισσότερο σε αυτό το δεκάλεπτο. Το δεύτερο τους κόστησε. Προς το παρόν, όμως αμυντικά εδώ. (20-45-19) και έχουμε δυνατότητα να ρίξουμε κι άλλο τη διαφορά. Περικιόζογλου θα πετύχει ένα δύσκολο καλάθι. Θα κάνει το 28-45. Κιόζογλου κι άλλο σουτ, κι άλλο έστοχο σουτ. Παρότι σουτάρει από χαμηλά, δίνει αρκετά μεγάλη καμπύλη στην μπάλα, πράγμα που το βοηθάει να είναι αρκετά έστοχο, τουλάχιστον αυτό που βλέπουμε σήμερα. Καρκαλέτζης θα περάσει, θα εστοχίσει. Η άμυνα εκεί των Πολύχνη δεν λειτουργήσε. Δεν πρόλαβα να επιστρέψει σωστά στις θέσεις τους. 30-49. Τρίποντο, εύστοχο τρίποντο από την ασίστ του Θεοδωσιάδη. Ο Τσορπίδης ευστοχεί από την κορυφή, 33-49, 16 διαφορά. Το παιχνίδι έχει, μάλλον οι ομάδες έχουν ρίξει το ρυθμό στο παιχνίδι. Ετοιμάζουν αλλαγή Πολύχνη. Πάσα στον Καρκαλέτζη απέναντι, σουτάρει για τρεις. Τι γίνεται, όλα μπαίνουν κατέρωθεν. Το σκορ είναι 33-52. Τρίποντο ήταν αυτό. 49 ήταν, ε. Αλλαγή έχουμε για τους. Πολύ θα περάσει ο Δαμιανίδης στο παιχνίδι στη θέση του Παπαδόπουλου. Καλασίδης τώρα του Καρκαλέτσι, εκεί αδράνησε πάλι άμυνα τον Πολύχνη. Καρκαλέτσι όμως δεν αστοχεί. Θεωμενικά εύκολο καλάθι. Να σου δύο πόντων. Έχουμε επιθετικό rebound. Ωραίο μπλοκ από τον Βασιώπη, ο οποίος θα κατεβάσει και την μπάλα. 3-2, πάσα μπροστά και καλάθι. Αν τον τζινάρει τον Αλέξη. 33-54, ξανά η Χόστον μπροστά. Όσο επιλέγουν οι Χόστον να τρέξουν το παιχνίδι, αυξάνουν διαφορά. Όταν συμβαίνει το αντίθετο και ελέγχουν το ρυθμό οι Πολύχνη, η διαφορά μαζεύεται λιγάκι. Κυριακίδης, πάσα απέναντι. Κιόζογλου. Έχουμε ένα φάουλ. Ο Καλασίδη, ο οποίος λίγο εκεί διαμαρτύρεται, αλλά ακούστηκε κιόλας, δεν το είδαμε.
να πάει και πολύ θέση. 36-55. Ρωσιάδης, θα γράψει κι άλλη ασίστ, όχι. Μια μακρινή πάσα, δεν την προλαβαίνει. Ο Ντουνούσης, ο Θεόφιλος. Ξανά sorry, αξίζει να μου δείτε αυτό. Σηκώνει το χέρι εδώ, Καλκαλέτσης. Φταίω, λέει. Κιόζογλου θα στοκίσει. Καλασίδης. Μακρινή πάσα. Λάθος πάσα. Κλέψιμα από το Θεοδοσιάδη. Πάσα μπροστά. Σου δύο πόντων εύστοχο. Πάρα πολύ ωραία φάση. Το καταθήκον από το Δαμιανίδη. 38-55-56 δευτερόλεπτα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Βασιώπης θα αστοχίσει, Τελικιόζογλου σε ακόμα ένα αμυντικό rebound. Έχουμε και αυτό τον αγώνα δρόμου στα στατιστικά, στη regular. Ποιοι θα είναι οι πρώτοι στα rebound, στα κρεψίματα, στις assists, στους πόντους, γενικότερα σε όλες τις κατηγορίες. Φεύγει ο Βασιώπης μόνος του. Το σιγουρεύει με το δεξί, από την αριστερή πλευρά. 38-57. δευτερόλεπτα, 21. Θα περισσέψουν και 4-5 δευτερόλεπτα για τους Boston Celtics. Αν εξαντλήσουν την επίθεση. Πολύ ωραία, Τελικιόζογλου, πολύ ωραία προσποίηση. Μαζεύει την μπάλα. Εστοχή, 40-57. 5, 4. Πάσα, σουτ, τη λήξη. Μετράει, μετράει. Αδράνησε και η άμυνα του Πολύχνης. Καλάθι από τον Φώτο Κατασίδη. 40-61. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέφουμε στο παιχνίδι. 40-59. Μια εύκολη προσπάθεια για τους Qualified Gold. 42-59. Χρόνος, χρόνος, χρόνος. Χρόνος. 42-61. Για εκδέψιμο από την Καρκαλέτση, κατοχή 3 δεύτερα για την Πολύχνη, ένα σούτ μακρινό, άστοχο, τι έχουμε. Σωστό είναι. Δεν το πάτησε. Ένα μακρινό τρίποντο, rebound. Από τον Θεόφιλο Ντουνούση. 42-63. Του δύο πόντων. Επιθετικό rebound έχουμε. Πάρα πολύ ωραία προσποίηση από τον Δαμιανίδη. Πασάρει πολύ ωραία στον Τελικιόζογλου, ο οποίος θα τελειώσει τη φάση. 44-63. Ο Βασιώπης θα σου πάρει για δύο, θα στοχίσει. Ο Αλέξανδρος ο Τελικιόζογλου στο αμυντικό rebound προσπαθεί να τρέξει. Σου δύο πόντων, εύστοχο, 46-63. Η Πολύχνη πήρα μπρος, τουλάχιστον προς το παρόν. Για να δούμε. Thank you.
καλέτσις, προσπαθεί να κόψει στη γκρίν σάιντ ο Ντονούσης. Σταμάτησε την κίνησή του, έχουμε λάθος πάσα, το κλέψουμε είναι από τον Γεωργίου τον Θοδωρή. Και Ντονούσης μέχρι μέσα, ένα κερδισμένο φάουλ από τον Τελικιόζογλου. Τρίτο φάουλ 36. Το τρίτο φάουλ. Αυτή η βολή από τον Θεόφιλο του Ντονούση. Καλέσει στο πρωτικό rebound, δεν έγινε και το blockout. Πάσα στον Παπασιώπη, αυτός θα πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα. Χαρακτηριστική κίνηση από το σκόπιο αυτή. (Συσχελίδι) 46-65, 19 η διαφορά. Ρωσιάδης βγάζει την μπάλα στο Τελικιόζογλου, αυτός θα σουτάρει, δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Καρκαλέτσης. Σου τριών πόντων από τον Καλασίδη, θα ευστοχίσει ο αρχηγός. 46-68 το σκορ. Ακολουθεί ο αγώνας των Κομπλέ με τους Ρετρόλς για την τελευταία αγωνιστική της Μάστερ, 18η. Σου δύο πόντων άστοχο, εκεί μαζί Καρκαλέτσης με τον Ασιώπη. Τελικά ο Καρκαλέτσης, πάσα στον Ντονούση. Ξανά πίσω, προσπαθεί ο Καρκαλέτσης, ωραίο μπλοκ από τον Τελικιόζογλου. Πολύ καλή άμυνα έβγαλε εκεί. Στον αρχηγό, τον Χόστον, τον Καλασί, τον Φώτη. Το παιχνίδι εύστοχο καλάθι από τον Δαμιανίδη. Το παιχνίδι έχει γίνει αρκετά γρήγορο. 46-70 το σκορ. Παπασκιώπης μόνος του στο high post, τον αφήνει το Τελικιόζογλου, θα ευστοχίσει ο Παπασκιώπης. Χαρακτηριστικές κινήσεις του, old school, ψηλού, shoot από το high post, ωραία drive. Άστοχος, άστοχη πολύ, θα τρέχει μπροστά ο Καρκαλέτσης. Θα ευστοχίσει, 46-78-72, συγγνώμη. Πολύ ωραία προσπάθεια, δεν πετυχαίνει το καλάθι ο μικρός. Πώς τον εμβιβιασμό θα πετύχει μάλλον ένα καλάθι.
Έχει την προσπάθεια. Καρκαλέτσις τώρα. Έχουμε αμυντικό φαουλ, ήταν στην κίνηση ο παίκτης της Ρούφνης. Ή και επιθετικό, θα δούμε κάτι της ωραία. Ήταν στην κίνηση ο παίκτης της Πολύπνης. Δύο φορές για τον Καρκαλέτσι. Δίνει τα χέρια δύο παίκτες, έτσι πρέπει. Εντάξει, σε τάσεις. Σιγμό τώρα. Είμαστε και όλοι εδώ στο μπασκετάκι μιας ειδικίας. Δεν κρύβεται αυτό. Αλλαγή ζητάνικος ο Celtics. Λίγο η αυξημένη σφιγμή μας επηρεάζουν περισσότερο. Άστοχος και στη δεύτερη βολή ο Καρκαλέτσης. Ο Τέλη Γκόζογλου, τι άλλο να κάνει, έχει μαζέψει πόσα rebound, θα δούμε στο τέλος. Στην προσπάθεια αμυντικό από τους Χόστον. Προσπάθεια για κλέψον ο Θεοδοσιάδης, σου τριών πόντων. Πάρα πολύ ωραία προσπάθεια από τον Θοδωρή του Γεωργίου. Θα στοχίσει. 51-77. Το σκορ. Τέλη Γιώζογλου, ιός. Πάει μέχρι μέσα, θα στοχίσει, ο Θεοδοσιάδης είναι εκεί όμως σε ακόμα ένα επιθετικό rebound, την είναι στον τελικό Ζωγλου, ο οποίος και αυτός θα στοχεί. Η μπάλα είναι για τους Πολύχνη. Έχουμε αλλαγή. Για το άστοχο σουτ. Και ο Ζωγλου για δύο, θα στοχίσει ξανά ο Θεοδοσιάδης σε ακόμα ένα επιθετικό rebound, θα σουτάρει, θα στοχίσει. Δεν προλαβαίνει πάντα ο Αλέξανδρος του Τελικού Ζωγλου, κάτω εκεί για τους Χόστον Celtics. Έχουν αρχίσει να έρχονται και οι επόμενες ομάδες, Trolls με σήμα τον Χρήστο Τσέκο και κομπλέ. Σουτ δύο πόντων, άστοχο, Τελικού Ζωγλου Αλέξανδρος. Δύο και κάτι για το τέλος, 2,5 λεπτά περίπου. Άστοχο τίποτα από τον Δαμιανίδη. Καλασίδης. Θα πάει μέχρι μέσα ο Καλασίδης, θα πετύχει το lay-up. 51-79 το σκορ. Η απουσία του Νίκου Καλλιόρα εμφανής το παιχνίδι το Σπολίχνης. Παρότι πρόκειται να παίξει μόνο ένα παιχνίδι. Τελικιόζουλου. Παρόλα αυτά η Πολύχνη με τις απουσίες που έχει δεν τα κακή. Πάλεψε, πήρε πολλά επιθετικά rebound. Πήκαν αρκετά τρίποτα στην αρχή. Νομίζω η κούραση είναι παράγοντας ο οποίος επηρέασε στο σκοράρισμα στην πορεία του αγώνα. Από τον άστοχο. Ντουνούσης, Θεόφιλος Ντουνούσης, είναι 2-1. Αστοχή ο Ντουνούσης. Μαζεύει ο Κουτζαμάνης. Αστοχή και ο Κουτζαμάνης. Δεν βγήκε ο συνδυασμός. Πάσα μέσα στο Θεοδοσιάρη, ο οποίος θα γυρίσει. Θα ευστοχίσει. 53-79. Ένα λεπτό και κάτι για το τέλος της αναμέτρησης. Τελικιός ολοκή άνετα, παίρνει την μπάλα. Κατεβάζει κιόλας. Ωραία πάσα νου Λουκ. Πάρα πολύ ωραία πάση από τον Δαμιανίδη στον Τελικιός Ζωγλου. 55-79. Μπουτζαμάνης Βασίλης τώρα με την μπάλα.
Πάσα απέναντι στον Κατασίδη, αυτός θα σουτάρει για τρεις, θα στοχίσει. Ποιος άλλος, το ριμπάν. Δεν το λέω. Αστοχή τελικιώσου που κερδίζει το φάουλ. Δύο βολές. Στόχο θετικό rebound και μπλοκ εκεί. Εδωσιάδης Βασίλης στα τελευταία 13-12 δευτερόλεπτα απογωμένα. Για να δούμε, θα κάνει προσπάθεια, θα εστοχίσει με το αριστερό. 57-79 το σκορ. Υπόστον μάλλον δεν θα κάνουν επίθεση, οι δύο ομάδες δίνουν τα χέρια. Τελικό σκορ, πολύ λίχνη 5 goal 57, φόσος έδειξε 79, επιστρέφουμε το επόμενο παιχνίδι.